Μία παρατήρηση, επειδή βρίσκομαι και με τους δύο εδώ, και με τον Τράγκα και με τον κύριο Γεωργιδάδη, θέλω να διαβεβαιώσω με μια έννοια καθήλυνα αρμοδιότητας. Κύριε Γεωργιάδη, δεν είναι κομμουνιστής. Μην τον ξαναπείτε τον άνθρωπο κομμουνιστή. Δεν είναι. Είναι ειρωνικό. Δεν είναι. Και σταματήστε να ειρωνευόσαστε με πράγματα τα οποία σας ξεπερνούν. Όπως ας πούμε με την ιδιότητα του κομμουνιστή. Την τελευταία δεκαετία ο ελληνικός λαός έχει πληρώσει 513 δισεκατομμύρια σε φόρους. Πού πήγαν αυτά τα λεφτά, κυρία Σηματοπούλου, κύριε Κωνσταντινόπουλο, κύριε Τζίμερε? 500 δισεκατομμύρια σε φόρους. Άρα λοιπόν, πήγαν σε μισθούς και συντάξεις. Εάν είχαν πάει σε μισθούς και συντάξεις, τότε από το 2008 η αγοραστική δύναμη του μισθού και της σύνταξης δεν θα ήταν στα επίπεδα του 84. Μήπως πήγανε σε νοσοκομεία? Δεν θα είχαμε ράσει τα 30 χρόνια στην Ελλάδα. Μήπως πήγανε σε παιδεία? Μήπως πήγανε στους κυρίους Τζίμερ? Αντιλαμβάνομαι, οι τραπεζίτες και αυτοί άνθρωποι είναι, τις ανάγκες τους έχουν, να μην τους τα πάρουν όλα. Από τα 17 ας πάει να πάρει τα μισά και ας πληρώσει το δάνειο. Γιατί δεν πάει να το κάνει? Θα σας πω γιατί δεν πάει να το κάνει. Γιατί τα λεφτά της πλουτοκρατίας δεν τα αγγίζει κανείς. Εάν είμαστε σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, τα 300 δισεκατομμύρια που έχουν αύξηση πλούτου οι τράπεζες την τελευταία πενταετία, ας βάλει μια έκτακτη φορά 10%, θα πάρει 30 δισεκατομμύρια. Από τα 117 που έχουν οι ραντιέριδες, αύξηση μέσα στην πενταετία δισεκατομμύρια, ας βάλει πάλι ένα 10%, θα πάρει 12 δισεκατομμύρια. Ξέρετε τι σημαίνουν αυτά? Τελειώσαμε για τις δανειακές ανάγκες της Ελλάδας και το 2010 και για το μισό 2011. Γιατί δεν τα κάνουν αυτά, κύριε Χατζηνικολάου?